Τα έθιμα των βλάχων που σχετίζονται με τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά και γενικότερα με του χρόνου τα γυρίσματα είναι ιδιαίτερα πλούσια και αρκετά έλκουν την καταγωγή τους από βάθος χιλιάδων χρόνων. Η επιστημονική τους μελέτη φέρνει στο φως και αναδεικνύει έναν τεράστιο πολιτισμικό πλούτο, καρπό της ελληνορωμαϊκής συνύπαρξης στον βαλκανικό χώρο, αλλά και τη συνάντηση δύο μεγάλων πολιτισμών, του ελληνικού και του ρωμαϊκού. Στο σπίτι του Αφέντη Μάρη, όπου όπως πολύ καλά γνωρίζουμε ήταν πολυπληθές, δηλαδή υπήρχαν οι νύφες, οι πεθερές, τα εγγόνια, οι γαμπροί, όλοι, μια μεγάλη φαμέλια. Το γενικό πρόσταγμα κατά τη διάρκεια του 12ημέρου το είχε η μάνα Μάρη. Ήταν η γυρεότερη, μεγαλύτερη ηλικιακά δηλαδή, κυρία του σπιτιού, η οποία και επιμελούνταν όλες τις εργασίες από το στόλισμα του σπιτιού, φορούσε τα γιορτινά του και το ίδιο το σπίτι με εξαιρετικής ποιότητας υφαντά, αλλά φυσικά και το τραπέζι των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Και όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, όταν οι μεγαλύτεροι δημιουργούν, οι μικρότεροι κοιτούν και μαθαίνουν. Έτσι περίπου θα κάνουμε και εμείς σήμερα εδώ. Την πίτα τη γλυκιά των βλάχων, τα επτάζημα και φυσικά τα κουλουράκια. Όχι μόνο για να τα στολίσουμε στο γιορτινό μας τραπέζι, αλλά να τα κεράσουμε και στα παιδιά που θα μας χτυπήσουν την πόρτα. Να σημειώσουμε ότι η λέξη κάλαντα σήμαινε παλιά την αρχή κάθε μήνα. Αργότερα έγινε η απαρχή του χρόνου και ταυτίστηκε με τα κάλαντα. Τα χειροποίητα και με πολύ μεράκι και κόπο φαναράκια. Μέσα στη νύχτα συχνά έπαιρναν φωτιά για μεγάλη απογοήτευση των μικρών παιδιών. Έπρεπε να επισκεφθούν τα συγγενικά σπίτια με καλό, δυνατό φανάρι και αναμένο το κερί. Τα κεράσματα που λάμβαναν ήταν ποικίλα, ανάλογα με τις δυνατότητες και την κοινωνική θέση της κάθε οικογένειας, αλλά και τους διάφορους συμβολισμούς. Στα σπίτια, για παράδειγμα, των κτηνοτρόφων το βράδυ της Πρωτοχρονιάς σκορπούσαν στο πάτωμα στραγάλια και τα παιδιά της οικογένειας τα μάζευαν με το στόμα, έτσι για να έχουν βοσκεί τα πρόβατα στη διάρκεια του χρόνου. Το μεσημέρι της Πρωτοχρονιάς, γύρω στις 12, κόβανε την πίτα που η διαδικασία για να φτιαχτεί
Ήταν ολόκληρη τελετουργία. Τυρόπιτα, σπανακόπιτα ή και σε κάποιες των περιπτώσεων πρασόπιτα. Αυτή ήταν η παραδοσιακή βασιλόπιτα των Βλάχων και το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της γνώρισμα είναι τα σημάδια της. Σημάδια όπως ο στήλος του σπιτιού, αλλά και άλλα που καθόριζαν τον τύπο της οικογένειας, ο οποίος προέκυπτε από τις κτηνοτροφικές και γεωργικές δουλειές που γίνονταν. Αν για παράδειγμα αυτή η οικογένεια είχε αρκετά πρόβατα και άλλα ζώα, τότε θα βρίσκαμε ένα συμβολισμό στάνης. Αν υπήρχε η φούρκα, θα συμβόλιζε σίγουρα ότι επρόκειτο για οικογένεια που είχε να κάνει με την ξυλοκομεία αλλά και τα άλογα. Όσο πιο πολύ αγαπάει η νοικοκυρά όλο το σπίτι, τόσο πιο νωρίς ξεκινάει τα επτάζημα, δηλαδή από την προηγούμενη το βράδυ. Τα επτάζημα είναι ένα ιδιαίτερο ψωμί, το οποίο παρασκευάζεται σε όλες τις γιορτές. Τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, και επειδή μεγάλη γιορτή για τους Βλάχους είναι ο Ραβώνας, αλλά και ο γάμος των παιδιών, και εκεί το συναντούμε. Τώρα, γιατί είναι ιδιαίτερο? Είναι γιατί εκτός από την κοπιώδη διαδικασία του ζυμώματος και ξαναζυμώματος, έχουμε μέσα αλεύρι, νερό, ρεβίθι, αλλά βάζουμε πάνω και λίγη δάφνη για να μυρίσει ωραία και κάποια άλλα υλικά που είναι μυστικά και δεν θα σας τα πω.